πλοίο. Καλημέρα, Νίκο. Καλημέρα, Νίκο. Καλημέρα και σε όλους τους αγαπημένους συναδέλφους. Πολύ σωστά. Μόλις πριν από μερικά λεπτά έφτασε εδώ στο λιμάνι της Σκιάθου το πλοίο από το Βόλο, είχε ξεκινήσει. Κατέβασε εδώ 600 άτομα, 600 επισκέπτες. Με όσους μίλησα, του Αγίου Πνεύματος, το τριήμερο. Ναι, μάλλον δεν πέτυχα τους ξένους. Βέβαια, εδώ κατέβηκαν 600 άτομα, αλλά όπως βλέπετε γίνεται χαμός επάνω στην γέφυρα, λέγεται αυτό το κομμάτι του πλοίου. Νίκο. Ναι, γέφυρα, ναι. Το κατάστρωμα και γέφυρα, όπως μπορούμε να σε διαβεβαιώσουμε, με πτυχίο εδώ καπετάνιου ποντοπόρων πλοίων που έχουμε τυπωμένο πλαστά. Εσείς από εδώ, από τη Σκιάθο? Όχι, από Λίμνο είμαι, αλλά έχετε ωραίο νησί εδώ, είναι πολύ υπέροχο όπως όλα τα νησιά της Ελλάδος. Είμαι πλήρωμα στον Άξους, αλλά είχε πάθει βλάβη και είναι στο Μαντούδι αυτή τη στιγμή. Είπατε να το εκμεταλλευτείτε, να περάσετε ωραία. Λοιπόν, όλοι οι άλλοι πάνε για άλλες σποράδες. Οι άλλοι πάνε για Αλόνισο και τέτοια. Έτσι, Σκόπελο. Γλώσσα, Σκόπελος και στη συνέχεια Αλόνισος. Λοιπόν, οι τυχεροί είναι αυτοί που περιμένουν να επιβιβαστούν για τον εξής απλό λόγο. Έμειναν μερικές μέρες στη Σκιάθο, παίρνουν το πλοίο και πηγαίνουν και στην Αλόνισο. Απλά, είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Ναι. Αυτή είναι η τυχερή. Οι άτυχοι είναι αυτοί που μπαίνουν για να γυρίσουν πίσω, γιατί τελείωσαν οι λιγοστές ημέρες που είχαν, τέλος πάντων, για να πάρουν έτσι μια ανάσα δροσιάς, γιατί στη Λάρισα βράζει ο τόπος, καμίνει κυριολεκτικά. Εσύ από Σκιάθο σε ποια παραλία πηγαίνεις για μπάνιο? Η αγαπημένη μου είναι η Καναπίτσα. Βλέπω δύο όμορφες κυρίες που με κοιτάζουν. Χαίρετε, από πού έχετε έρθει? Από Τρίκαλα και Λάρισα. Α, υπέροχα. Εδώ, δική μας. Θεσσαλές. Γυρνάνε ή έρχονται? Όχι, έχουμε ξανάρθει. Μόλις φτάσατε? Ναι, μόλις ήρθαμε με το καράβι. Γιατί επιλέξατε Σκιάθο? Πανέμορφη. Είναι πανέμορφη, είναι κοντινός προορισμός και έχουμε και δικούς μας ανθρώπους εδώ. Θα φιλοξενηθείτε? Όχι, αλλά θα δούμε και τους Μαριλένα, ξεκίνα το περπάτημα στο παραλιακό μέτωπο. Όπως είσαι, σε ποια μεριά θα πας? Προς το αεροδρόμιο θα πας ή θα πας προς τα μαγαζιά από εκεί? Προχώρα. Με περιμένει το σκάφος. Τι λες τώρα? Οπότε να μην τους αφήσω. Τι λες τώρα? Για πού είναι το σκάφος? Λοιπόν, έχουν γίνει όλη η θυσία εδώ, Νίκο, για μας, για να μας βοηθήσουν να κάνουμε όσο πιο ωραία γίνεται το ρεπορτάζ μας. Εδώ τώρα, επειδή είσαι παραθύναλος, άσε την πολιτινόπισθεν, έτσι. Ναι. Να κοιτάς πιο καλά. Το περπάτησα και μια φορά, έτσι, για να έχω λίγο έναν μπούσουλα. Ναι. Λοιπόν, εδώ είναι το φουσκωτό μας το υπέροχο. Να μπούμε για να ξεκινήσουμε. Ναι, Ο Νίκος Τσάνη, ο καλύτερος οδηγός σκαφών εδώ στη Σκιάθο, και ο Σοκράτης Χούμας, το μήλο κάτω από τη μιλιά. Είναι ο γιος του καπετάνιου, του λάμπρου του Χούμα, του ήρωα καπετάνιου που έχει σώσει καν και καν που καραβοτσακίζονταν εδώ, κυρίως ξένοι που παίρνουν ένα βαρκάκι και καμιά φορά δεν ξέρουν να το οδηγούν, αλλά νομίζουν ότι ξέρουν. Πάμε, παιδιά, ξεκινάμε. Εμείς ξεκινάμε τώρα να σας δείξουμε έτσι λιγάκι Σκιάθο. Μην κάθεσαι και πολύ όρθια. Μέσα, από τη... Κάμερα ποιον έχεις, ο Κουμπουρλή? Ποιον έχεις κάμερα? Έχω Βαγγέλη Κουμπουρλή. Εξαιρετικό. Και Βαγγέλη, κατά την αναχώρηση, μη δείχνεις προς θάλασσα, προς στεριά. Λοιπόν, σήμερα έχω και έκπληξη. Έχω και Ευάγγελο Κουμπουρλή. Είπαμε, είναι πολύ μεγάλο σόι. Ναι. Και όλοι ταλαντούχοι. Είναι ο γιος, ο φοβερός γιος, μόλις 18 χρονών. Έχει έρθει για να μας βοηθήσει σήμερα. Βοηθάει τον πατέρα. Και εγώ, άμα ήταν να βοηθήσω τον πατέρα μου, στη Σκιάθο θα πήγαινα. Θα κουβάλαγα τα καλώδια. Οτιδήποτε. Δύο μπουκαλάκια νερό. Δύο μπουκαλάκια. Πώς θα κρατήσει το νερό? Αρκεί να είμαστε. Για ξεκινάτε. Λοιπόν, μπαίνουμε σιγά σιγά. Βλέπετε. Και έχει και πολύ ωραία γιότ εδώ. Αυτό παρατήρησα νωρίτερα. Γενικά έχει κόσμο. Το μάτι σου πάει στο ακριβώς συνέχεια. Πολύ και... Ναι. Όχι, εγώ απλά το αναφέρω ότι υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι κάνουν αν νομίζεις από αυτή την εκπομπή διακοπές ότι τα υπονοούμενα προς τον αγαπημένο σου σύζυγο περί απόκτησης γιότ, αν νομίζεις ότι θα περνάνε ασχολίαστα, λάθος εκπομπή διάλεξες. Να πας στο Λιάγκα. Η κάμερα για λίγο όπως απομακρύνεται, Βαγγέλη Κουμπουρλής,
Προς τα πίσω, άσε την όμορφη. Ναι. Απ' την άλλη, δείξτε την απομάκρυνση. Παιδιά, ελάτε λίγο από εδώ, ελάτε λίγο από εδώ. Κάντε μια... Να δείξουμε λίγο και την απομάκρυνση. Γιατί έχουμε και πλήρωμα, δεν είμαστε. Βέβαια. Μια χαρά και το πλήρωμα. Τυχαίοι εδώ. Τούτη εδώ, παιδιά, είναι Σκιάθο, το λιμάνι της Σκιάθου. Από τα ομορφότερα νησιωτικά λιμάνια. Έτσι, όσο πάει και ομορφαίνει η Σκιάθος, Νικό, γι' αυτό και καλά που και τα πίσω βουνά τα άφησαν άχρηστα. Όχι μόνο των Ελλήνων, αλλά και των ξένων. Αν θέλετε να μου δώσετε ξανά επιστροφούλα, γιατί μου έπεσε. Δώστε μια επιστροφή από τις φτηνές στη Μαριλένα, παιδιά. Λοιπόν, δείτε και προς τα δω. Τώρα θα γυρίσει ο Βαγγέλης. Πολλά, όπως σας έλεγα, τα γιότ και πολλά τα καραβάκια που κάνουν το δρομολόγιο από το λιμάνι. Με συγχωρείτε. Ναι, κάνε δουλειά σου. Λοιπόν, από το λιμάνι προς παραλίες οι οποίες δεν είναι προσβάσιμες από τη στεριά. Είναι ένα μικρό το αντίτιμο, εκεί γύρω στα 3 με 5 Τώρα για ευρώ, ποια παραλία πάτε από εκεί, για κουκουναριά πάτε, πού πάτε, κουκουναριές? Όχι, κουκουναριές δεν θα σας πάμε. Πού θα μας πας? Θα σας πάμε σε μια παραλία μυστική, μαγική. Ναι, μυστική, μόλις την πεις θα πατήσουν όλοι εκεί. Παραλία. Ναι, τώρα αυτό είναι ένα θέμα. Είναι η παραλία που συγκεντρώνει τους περισσότερους celebrities. Είναι ένας παράδεισος επί γης, αλλά θα σας δείξω και τα νησάκια γύρω από τη Σκιάθο, γιατί εδώ έχουμε ιστορία. Λοιπόν, Τσουγκριάς κάτω είπαμε, Σοκράτη. Στην ευθεία μας, ευθεία μας είναι ο Τσουγκριάς. Αληθιανικό. Ναι. Εκεί είχαν κολυμπήσει. Όλοι βγάζανε γόπες, όλοι. Εκείνα τα χρόνια. Εσύ έβγαλες γόπες. Τίποτα δεν έβγαλε. Έβγαλες γόπες άλλες. Εσύ τι έβγαλες, Νικό? Λοιπόν, εκεί είχαν κολυμπήσει οι Beatles και είχαν προσπαθήσει πάρα πολύ να αγοράσουν κάποια στιγμή ένα κομμάτι του νησιού. Ήθελαν να έχουν ένα κομμάτι γης, να χτίσουν. Τελικά δεν τα κατάφεραν. Εκεί πάτε, εκεί έχει μια ωραία παραλία νομίζω στο Τσουγκριά. Στον Τσουγκριά έχει ένα πάρα πολύ ωραίο beach bar. Και επίσης έχει πρόβατα και κατσίκια. Τα οποία κατεβαίνουν μέχρι το beach bar, παιδιά. Τον κόσμο. Οι πιο πολλοί που πάνε Σκιάθο δεν πάνε σε αυτά. Εγώ πάντα πήγαινα. Λοιπόν, έχει μια πολύ ωραία παραλία με ένα beach bar. Η άμμος είναι σαν πούδρα, είναι καταπληκτικά. Είναι εξαιρετικά. Αλήθεια. Είναι υπέροχα. Πας με τα καραβάκια, με τα πλοία της γραμμής. Ναι. Λοιπόν, κάνουν λοιπόν πάρα πολλά δρομολόγια, γιατί οι παραλίες εδώ είναι πάνω από 60. Οπότε ουσιαστικά, αν κάποιος θέλει, μπορεί να κάνει και μπάνιο μόνος του. Δηλαδή να διαλέξει μία έτσι που είναι πιο ερημική και να την ευχαριστηθεί. Αλλά υπάρχουν βεβαίως και πάρα πολλές που είναι οργανωμένες και οι παροχές είναι εξαιρετικές. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Άλλωστε, σύμφωνα με την βάση της Αθήνας, η Σκιάθος είναι στους 5 πιο αγαπημένους προορισμούς για το τριήμερο του Αγίου Πνεύματος. Από εκεί τώρα θα γυρίσει λιγάκι ο Βαγγέλης και θα σας δείξει το Μπούρτζι, που είναι αυτό το κατάφυτο κομμάτι γης που ουσιαστικά χωρίζει το λιμάνι στα δύο. Και το οποίο ήταν για λόγους, οι Ενετοί το είχαν κάνει για λόγους προστασίας, είχαν τα κανόνια να προστατεύσουν το λιμάνι. Και τώρα τα κτίρια που έχουν, έχει ένα τρομερό καφέ και στα κτίρια που υπάρχουν γίνονται πολιτιστικές εκδηλώσεις. Και όχι μόνο. Να το βλέπετε το καφέ και το βλέπετε και το κτίριο. Ενετικό ήταν αυτό το κάστρο, αλλά βοήθησε πάρα πολύ. Ναι. Βοήθησε πολύ σωστά, αλλά βοήθησε πάρα πολύ και επί τουρκοκρατίας, γιατί λειτουργήσε ως φρούριο του νησιού. Από ναι, γιατί βαριώσαν οι Τούρκοι να χτίσουν και βρήκαν το έτοιμο. Τους. Και δεν το είχαν και με το έτσι, και τώρα το έχουν διαμορφώσει. Υπάρχει και το παλιό δημοτικό σχολείο που είναι δωρεά του Ανδρέα Συγκρού, του γιατρού. Τώρα είναι πολιτιστικό κέντρο. Αύριο θα σας περπατήσουμε εκεί, θα σας δείξουμε. Τώρα για πού πάμε τώρα, για να καταλάβω τώρα. Σήμερα θα πάμε στην παραλία Διαμάντη. Εκεί θα σας πάμε. Ωραία. Υπέροχη, καταπληκτική. Ωραία. Στην παραλία Διαμάντη, όταν φτάσετε, γυρίστε και από εδώ. Είναι προς το δεξί σου χέρι, πίσω από τον όρμο. Καλά θυμάμαι. Έτσι. Προχωράμε. Ναι. Πολύ ωραία. Προχωράτε εσείς προσεκτικά, βάλε και τα μπρατσάκια σου, μέτρα ασφαλείας. Να πάμε διαφημιστικό διάλειμμα και προσεγγίζοντας το Διαμάντη θα βγάλουμε το ζαφύρι της εκπομπής για να μας ξαναγίνει.